καλή σας ημέρα, καλημέρα. Ρήγμα 95 και 8. Εδώ κάθε πρωί θα δημιουργούμε ρήγμα. Κώστας Τσιάρας, κάθαρση στον ΟΠΕΚΕΠΕ με κάθε κόστος. Σιγά το καλισόν! Υπάρχουν φορές, φίλες και φίλοι, στην πολιτική που οι δηλώσεις υπουργών δεν έχουν τυπικό χαρακτήρα, αλλά αναλαμβάνουν τον συμβολικό ρόλο της δήλωσης προθέσεων. Η τοποθέτηση του Υπουργού Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων Κώστα Τσιάρα στον τηλεοπτικό σταθμό του Sky δεν είναι μία ακόμα συνέντευξη ρουτίνας. Ήταν ένα θεσμικό σινιάλο, ένα μήνυμα προς πάσα κατεύθυνση ότι η κυβέρνηση Μητσοτάκη αναλαμβάνει την πολιτική ευθύνη για το τι συνέβαινε στον ΟΠΕΚΕΠΕ και βάζει στο τραπέζι όλα τα δεδομένα χωρίς κουκούλωμα, χωρίς υπεκφυγές. Ακριβώς δηλαδή όπως γίνεται με τα τέμπη. Ο κύριος Τσιάρας, νηφάλιος αλλά σαφέστατος, το ξεκαθάρισε. Η πρόθεση της κυβέρνησης είναι να υπάρξει απόλυτη κάθαρση στον ΟΠΕΚΕΠΕ. Καταλάβατε? Και να χυθεί άπλετο φως. Και μόνο η φράση αυτή, υπομένει από θεσμικά αρμόδιο υπουργό, καταγράφει την κρισιμότητα της υπόθεσης. Δεν πρόκειται απλώς για μια διοικητική δυσλειτουργία, πρόκειται για την αποδόμηση και την επανασυγκρότηση ενός κρίσιμου κρατικού θεσμού που διαχειρίζεται ευρωπαϊκά κονδύλια δισεκατομμυρίων. Και όποιος δεν το καταλαβαίνει, ας δει τι ποσά πήρε η Κρήτη παράνομα. Επαναλαμβάνω, παράνομα. Ναι, καλά ακούσατε, η Κρήτη. Βέβαια, τι νομίζετε δηλαδή, ότι ο κύριος Αυγενάκης έτσι θα έβγαινε ο πρώτος των πρώτων? Τι νομίζετε δηλαδή, ότι ο κύριος Μάξιμος θα έβγαινε έτσι? Μα είστε καλά? Σοβαρά μιλάμε τώρα? Και μετά μιλάμε για διαφάνεια? Μιλάμε τι? Μιλάμε γιατί? Μιλάμε σε ποιον? Ο ΟΠΕΚΕΠΕ, φίλες και φίλοι, αποδείχθηκε ότι κινδύνευσε να μετατραπεί σε εργαλείο αδιαφάνειας και προσωπικών εξυπηρετήσεων. Άκου 1.800.000 στην Κρήτη επιδοτήσεις σε 2 άτομα. Μα σοβαρά μιλάμε τώρα? Αυτά τα 2 άτομα γιατί δεν μας λένε ποιοι είναι? Γιατί αποκρύπτεται επιμελώς? Ρήγμα 95,8. Θα δημιουργούμε ρήγματα. Η Ευρωπαϊκή Εισαγγελική Έρευνα που βρίσκεται σε πλήρη εξέλιξη εστιάζει, όπως δήλωσε ο Υπουργός, στην περίοδο του 20 με το 22. Μάλιστα, μα κύριε Υπουργέ μας,
Εσύ που τα βλέπεις όλα και που εστιάζει η Ευρωπαϊκή Εισαγγελική Έρευνα, δεν μας λες αυτά τα 2 εκατομμύρια πότε δόθηκαν και σε ποιους δόθηκαν? Εδώ τώρα θα πρέπει, αν θέλετε να ρίξετε άπλετο φως, να δείτε και αυτοί που τα πήραν, τα 1-2 άτομα, με ποιους συνδέονται πολιτικά. Εμείς ξέρουμε, εσείς μάθατε? Και πάμε τώρα στην υπόθεση Σαλάτα και η απομάκρυνσή του από την ηγεσία του ΟΠΕΚΕΠΕ αποτέλεσε την κορύφωση ενός θεσμικού αδιεξόδου. Ο κύριος Τσιάρας ξεκαθάρισε πως η επιλογή αυτή δεν αφορά την απόδοση ευθυνών ή την διοικητική επάρκεια του πρώην Προέδρου, αλλά το γεγονός πως η σύγκρουση που υπήρξε με την Ευρωπαϊκή Εισαγγελία έστελνε λάθος μήνυμα. Καταλάβατε, λάθος το μήνυμα. Η ελληνική κυβέρνηση δεν μπορεί να βρίσκεται σε αντιδικία με τις ευρωπαϊκούς ελεκτικούς θεσμούς. Και αυτό είναι ένας κανόνας που υπαγορεύεται όχι μόνο από τη λογική της νομιμότητας, αλλά και από την αρχή της διαφάνειας. Και αφού λοιπόν η διαφάνεια και η αρχή της διαφάνειας είναι συνήγορος των πράξεών σας, κύριε Υπουργέ, γιατί δεν ανοίγετε φακέλους και πριν το 20 να δείτε τα χάλια του ΟΠΕΚΕΠΕ, να δείτε ποιοι διοικούσαν, να δείτε ποιοι απομακρύνθηκαν, να δείτε ποιοι παραιτήθηκαν, για ποιους λόγους έγιναν αυτά, και μετά θα μιλήσουμε για διαφάνεια. Από την άλλη βέβαια η προσωπική εμπλοκή του Υπουργού στις συνομιλίες με τον Ευρωπαϊκό Εισαγγελέα και το επιτελείο που καταγράφει την αποφασιστικότητα με την οποία επιδιώκει ο Υπουργός και ο καθορισμός του οργανισμού, να έρθει η διαφάνεια επιτέλους. Το επιδιώκουν, έτσι φαίνεται. Από εκεί και μετά, επαναλαμβάνω, ας κοιτάξουμε και λίγο παλαιότερα. Ας δούμε πραγματικά πού είναι το καρκίνωμα, γιατί αυτά που βλέπουμε σήμερα από το 20 μέχρι το 22 είναι οι μεταστάσεις του καρκινώματος. Αλλού είναι ο πυρήνας, αλλού είναι ο πυρήνας, και ο πυρήνας είναι πάντα στο μηχανισμό τον πολιτικό της Νέας Δημοκρατίας. Καταλάβατε, κύριε Υπουργέ? Αλλού είναι ο πυρήνας, αλλού. Βέβαια η πολιτική σημασία της υπόθεσης είναι προφανής. Όταν η διαχείριση ευρωπαϊκών κονδυλίων τίθεται σε αμφισβήτηση, το ζήτημα δεν είναι μόνο ελληνικό. Αφορά την θέση της χώρας στην Ευρωπαϊκή Ένωση, την αξιοπιστία της κυβέρνησης, αλλά και την εικόνα των θεσμών στο εσωτερικό. Γι' αυτό και η απόφαση να μπει τέλος στις σκιές, όσο δύσκολη κι αν είναι, καθίσταται πολιτικά επιτακτική. Το καταλάβατε, κύριοι της κυβέρνησης? Καθίσταται πολιτικά επιτακτική. Γιατί όμως? Γιατί ο ΟΠΕΚΕΠΕ δεν είναι απλώς ένας οργανισμός πληρωμών. Δεν είναι το ταμείο δηλαδή του κυρίου που μας ψήφισε. Όχι! Δεν είναι το πελατειακό. Δεν είναι η σχέση πελατειακή. Και βγαίνει βέβαια και ο κύριος Μητσοτάκης και μας λέει θα παίρνουν τώρα επιτροπή από τους πολίτες, από το κράτος, οι δημόσιοι υπάλληλοι. Μας το παίζει τώρα άμεμπτος. Τότε να δούμε και αν εσείς, κύριε Μητσοτάκη, είστε ικανός να είστε πρωθυπουργός, και όχι είστε πρωθυπουργός γιατί κερδίσετε και κάθε μέρα κερδίζετε τον πρώτο λαχνό που λέγεται όνομα, τζάκια, και πάνε στα τζάκια κάποιοι και ζεσταίνουν τα κρύα χεράκια τους, που να κοπούν από τον αγκώνα τα κρύα χεράκια αυτά. Γιατί τα παίρνουν. Και εγώ
που φωνάζω πεινάω και δεν έχω να φάω, αλλά δουλεύω και δεν πληρώνομαι. Γιατί το ρήγμα είναι μεγάλο μεταξύ κράτους και πολίτη. Ο ΟΠΕΚΕΠ λοιπόν δεν είναι απλώς ένας οργανισμός πληρωμών. Είναι ο κόμβος μέσα από τον οποίο περνάει η ενίσχυση του πρωτογενή τομέα. Ένας τομέας που θα έπρεπε να είναι η αιχμή του δώρατος για την παραγωγική ανασυγκρότηση της χώρας. Η κάθαρση λοιπόν δεν είναι απαραίτητη απλά, κύριε Υπουργέ μας. Είναι εθνική ανάγκη, διότι ο πρωτογενής τομέας πεθαίνει, όπως και το Εθνικό Σύστημα Υγείας και πολλά άλλα. Φίλες και φίλοι, ρήγμα 95,8 από το Ηράκλειο της Κρήτης.